Αντικειμενοστραφής προγραμματισμός με C++. Εισαγωγή. Object-oriented programming with C++. Ο αντικειμενοστραφής προγραμματισμός μπορεί να οριοθετηθεί από τα θεμελιώδη χαρακτηριστικά γνωρίσματά του: την ενσωμάτωση, την κληρονομικότητα και τον πολυμορφισμό. Η ενότητα αυτή εισάγει τον αναγνώστη στην έννοια του αντικειμενοστραφούς προγραμματισμού, ξεκινώντας από την έννοια της ενσωμάτωσης. Ενσωμάτωση. Ας υποθέσουμε ότι γράφουμε ένα πρόγραμμα στο οποίο απαιτείται ο υπολογισμός του εμβαδού διάφορων γεωμετρικών σχημάτων, παραδείγματος χάρη κύκλος, τρίγωνο, ορθογώνιο. Στα πλαίσια του διαδικαστικού προγραμματισμού θα πρέπει να ορίσουμε κατάλληλες διαδικασίες συναρτήσεις για τους αντίστοιχους υπολογισμούς. Για παράδειγμα, η συνάρτηση orthogonal area λαμβάνει δύο πραγματικές παραμέτρους. Η πρώτη αντιπροσωπεύει το ύψος ενός ορθογωνίου και η δεύτερη το πλάτος του. Η συνάρτηση επιστρέφει μία πραγματική τιμή που αντιπροσωπεύει το ευαδόν του ορθογωνίου. Ομοίως, η συνάρτηση circle area υπολογίζει και επιστρέφει το ευαδόν του κύκλου έχοντας σαν παράμετρο την ακτίνα του. Χρησιμοποιεί επίσης τη γνωστή σταθερά π ίσον 3,14. Τέλος, η συνάρτηση triangle area λαμβάνει και αυτή δύο πραγματικές παραμέτρους που αντιπροσωπεύουν το ύψος και το πλάτος ενός τριγώνου, αντίστοιχα. Η συνάρτηση triangle υπολογίζει και επιστρέφει και αυτή με τη σειρά της το ευαδόν του τριγώνου. Στη συνέχεια, ο υπολογισμός του εμβαδού ενός γεωμετρικού σχήματος γίνεται με την κλίση της αντίστοιχης συνάρτησης. Ας υποθέσουμε ότι έχουμε δύο πραγματικές μεταβλητές οι οποίες αντιπροσωπεύουν το ύψος και το πλάτος ενός ορθογωνίου. Μπορούμε να υπολογίσουμε το ευαδόν του ορθογωνίου καλώντας τη συνάρτηση orthogonal area. Ομοίως, εάν έχουμε έναν κύκλο με ακτίνα r ίσον 5 για παράδειγμα, το ευαδόν του κύκλου μπορούμε να το υπολογίσουμε καλώντας την αντίστοιχη συνάρτηση. Τέλος, έχοντας δύο πραγματικές μεταβλητές οι οποίες αντιπροσωπεύουν το ύψος και το πλάτος ενός τριγώνου, μπορούμε να υπολογίσουμε το ευαδόν του καλώντας τη συνάρτηση triangle area. Ένα σημαντικό μειονέκτημα του διαδικαστικού μοντέλου προγραμματισμού σχετίζεται με το διαχωρισμό των δεδομένων από τις λειτουργίες που επενεργούν σε αυτά. Το παράδειγμα που ακολουθεί, η συνάρτηση circle area χρειάζεται την ακτίνα ενός κύκλου προκειμένου να υπολογίσει το ευαδόν του. Την ακτίνα αυτή λαμβάνει η circle area μέσω της τυπικής παραμέτρου radius, της οποίας ο τύπος είναι double. Γνωρίζοντας τον τύπο της τυπικής παραμέτρου, ο μεταγλωτιστής ελέγχει ώστε κατά την κλίση της circle area η πραγματική παράμετρος να είναι επίσης double. Σε διαφορετική περίπτωση, ο μεταγλωτιστής παράγει κατάλληλο μήνυμα λάθους. Με αυτόν τον τρόπο αποφεύγεται η εισαγωγή σοβαρών λαθών στο πρόγραμμα. Ας σημειωθεί πως αν ένα τέτοιο λάθος δεν εντοπιστεί εγκαίρως κατά το χρόνο μεταγλώτησης, τότε θα εκδηλωθεί κατά το χρόνο εκτέλεσης με συχνά καταστροφικές συνέπειες. Παρά τη χρησιμότητά του, ο έλεγχος του τύπου Type checking. δεν κάλυπτει περιπτώσεις που μια πραγματική παράμετρος διαθέτει μεν τον κατάλληλο τύπο, αναπαριστά όμως λανθασμένη πληροφορία. Έτσι, σοβαρό λάθος συνιστά η κλίση της circle area με παράμετρο τύπου double που δεν αναπαρίστα την ακτίνα ενός κύκλου. Για παράδειγμα, θεωρήστε ότι η συνάρτηση circle area καλείται έχοντας σαν παράμετρο τη μεταβλητή high που αντιπροσωπεύει το ύψος του ορθογωνίου. Παρόλο που ο τύπος είναι σωστός, η πραγματική τιμή είναι λανθασμένη. Συνεπώς, η κλίση της circle area εμπεριέχει ένα λογικό λάθος.
Ωστόσο, τέτοιου είδους λάθη δεν ανιχνεύονται στα πλαίσια του διαδικαστικού μοντέλου, λόγω διαχωρισμού των δεδομένων από τις συναρτήσεις. Ακριβώς αυτό αποτελεί ένα αρχικό πρόβλημα που λύνει ο αντικειμενοστραφής προγραμματισμός με την ενσωμάτωση, σύμφωνα με την οποία δεδομένα και λειτουργίες συνυπάρχουν στην ίδια οντότητα, διαμορφώνοντας έτσι ένα αντικείμενο. Για παράδειγμα, μπορούμε να διαμορφώσουμε ένα τρίγωνο ενσωματώνοντας σε αυτό τον υπολογισμό του εμβαδού του μαζί με τις διαστάσεις του. Είναι προφανές ότι για τη δημιουργία ενός τέτοιου αντικειμένου θα πρέπει πρώτα να ορίσουμε τον τύπο του. Στον τύπο των αντικειμένων αναφερόμαστε με την δεσμευμένη λέξη class. Παραδείγματος χάρη, η κλάση των τριγώνων. Το βασικό συντακτικό της κλάσης. Η κλάση triangle αναπαριστά το γεωμετρικό σχήμα τρίγωνο. Κάθε αντικείμενο της κλάσης αυτής, δηλαδή κάθε τρίγωνο, ενσωματώνει δύο χαρακτηριστικά, το ύψος και το πλάτος, και μία λειτουργία, τον υπολογισμό του εμβαδού. Χαρακτηριστικά και λειτουργίες μπορούν να περιγραφούν σε μία κοινή οντότητα όπως παρουσιάζεται στην κλάση triangle. Κάθε δήλωση μεταβλητής ή συνάρτησης μέσα στην κλάση αντιστοιχεί σε ένα μέλος της κλάσης. Έτσι, η κλάση triangle συντίθεται από τρία μέλη: το ύψος, το πλάτος και το εμβαδόν. Τα μέλη συναρτήσεις μιας κλάσης ονομάζονται και μέθοδοι της κλάσης, ενώ τα υπόλοιπα μέλη ονομάζονται μέλη δεδομένα. Έχοντας ορίσει την κλάση triangle, μπορούμε να δημιουργήσουμε και να χρησιμοποιούμε αντικείμενά της ως εξής. Στο παράδειγμά μας βλέπουμε πώς γίνεται η δήλωση των αντικειμένων, η απόδοση τιμών σε αυτά και η κλίση των μεθόδων. Επίσης, βλέπουμε πώς μπορούμε να κάνουμε και μεταβολή τιμών. Τέλος, σημειώστε ότι η μέθοδος area δεν δέχεται παραμέτρους, αντίθετα επενεργεί στα μέλη δεδομένα της κλάσης. Προσδιοριστές πρόσβασης. Access specifiers. Στην ενότητα αυτή θα δούμε τους μηχανισμούς μέσα από τους οποίους δίνονται τα δικαιώματα προσπέλασης των μελών μιας κλάσης. Η class triangle παρουσιάζει ένα σοβαρό μειονέκτημα. Επιτρέπει την δημόσια πρόσβαση σε ευαίσθητα μέλη της κλάσης. Πιο συγκεκριμένα, δίνεται η δυνατότητα στο χρήστη της κλάσης να δώσει τιμές στα μέλη high και width. Επομένως, ο χρήστης θα πρέπει να είναι ενήμερος ότι τα μέλη αυτά έχουν νόημα μόνο για μη αρνητικές τιμές. Ωστόσο, η απέτηση αυτή δεν είναι πρακτική. Σε πολλές περιπτώσεις, τα μέλη είναι πολλά και οι περιορισμοί στους οποίους αυτά υπόκεινται είναι πολύπλοκοι. Έτσι, η απέτηση να γνωρίζει ο χρήστης της κλάσης την εσωτερική οργάνωσή της είναι μη πρακτική και συχνά συμβάλλει στη δημιουργία σοβαρών λαθών χρόνου εκτέλεσης. Για τον λόγο αυτό, το υπόδειγμα του αντικειμενοστραφούς προγραμματισμού δίνει τη δυνατότητα ελέγχου της πρόσβασης στα μέλη μιας κλάσης. Ο έλεγχος πρόσβασης στα μέλη μιας κλάσης γίνεται μέσω των προσδιοριστών πρόσβασης, public και private, που ορίζονται ως ακολούθως. Οποιοσδήποτε χρήστης μιας κλάσης έχει ελεύθερη πρόσβαση στα δημόσια μέλη της, δηλαδή στα public μέλη. Μόνο μέλη της κλάσης έχουν πρόσβαση στα ιδιωτικά μέλη της, δηλαδή στα private μέλη. Ας σημειωθεί ότι ένας τρίτος προσδιοριστής, ο protected, σχετίζεται με την κληρονομικότητα, το δεύτερο σημαντικό χαρακτηριστικό του αντικειμενοστραφούς προγραμματισμού, και θα συζητηθεί αργότερα. Παρακάτω έχουμε το συντακτικό των προσδιοριστών προσπέλασης. Ας σημειωθεί ότι η δυνατότητα ορισμού ιδιωτικών μελών, private members, είναι επίσης γνωστή και ως απόκρυψη πληροφορίας. Επίσης, η λέξη private μπορεί να παραληφθεί στην αρχή της κλάσης
Η προηγούμενη και η επόμενη δήλωση της κλάσης Χ είναι ισοδύναμες. Τέλος, ας σημειωθεί ότι η C++ διαθέτει την δομή, η οποία διαφοροποιείται από την κλάση μόνο κατά το ότι τα μέλη της είναι εξορισμού public, ενώ της κλάσης είναι εξορισμού private. Ωστόσο, έχει επικρατήσει η πρακτική μια δομή να χρησιμοποιείται στις περιπτώσεις εκείνες που θέλουμε να διαμορφώσουμε ένα σύνθετο τύπο για τον οποίο ορίζουμε μόνο δεδομένα και όχι μεθόδους. Το γενικό περίγραμμα της κλάσης. Στο σημείο αυτό κάνουμε μία παρένθεση για να διατυπώσουμε το γενικό περίγραμμα της κλάσης που δίνεται από τον ακόλουθο κώδικα. Έχουμε για παράδειγμα την κλάση Prototype. Στα private μέλη μπορούμε να έχουμε αναπαράσταση και βοηθητικές συναρτήσεις. Στα public μέλη έχουμε αρχικοποίηση, καθαρισμό μνήμης, εκχώρηση, readers, μετατροπής, τελεστές και φύλες συναρτήσεις. Το γενικό περίγραμμα της κλάσης θα πρέπει να λαμβάνεται υπόψη κατά το σχεδιασμό των κλάσεων. Αρχικοποίηση. Initialization. Στην ενότητα αυτή θα δούμε πώς μπορούμε να αρχικοποιήσουμε ένα αντικείμενο. Συνεχίζοντας τη συζήτηση για τους προσδιοριστές πρόσβασης, θεωρήστε την ακόλουθη δήλωση της κλάσης Triangle. Το προφανές μειονέκτημα της κλάσης αυτής είναι ότι ο χρήστης της, μη μπορώντας να δώσει τιμές στα ιδιωτικά μέλη, δεν μπορεί στην ουσία να δημιουργήσει αντικείμενα της κλάσης. Μια λύση αυτού του προβλήματος θα ήταν ο ορισμός δημόσιων μεθόδων της κλάσης που θέτουν τιμές στα ιδιωτικά μέλη της, όπως δείχνει και ο κώδικας που ακολουθεί. Μέσα στα public μέλη, εκτός από τη συνάρτηση area που υπολογίζει το ευαδόν του τριγώνου, μπορούμε να ορίσουμε και δύο άλλες συναρτήσεις, οι οποίες δίνουν τιμές στα ιδιωτικά μέλη high και width. Είναι οι συναρτήσεις setHigh και setWidth. Στην περίπτωση αυτή, η κλάση μπορεί να χρησιμοποιηθεί ως ακολούθως. Όπως φαίνεται στην κλάση Triangle, η λύση αυτή παρέχει τη δυνατότητα προστασίας απέναντι στη δημιουργία τριγώνων με αρνητικό ύψος ή πλάτος. Εφόσον ο μοναδικός τρόπος για να λάβουν τιμή τα ιδιωτικά μέλη high και width είναι μέσω των αντίστοιχων set μεθόδων, είναι εύκολο στις μεθόδους αυτές να τοποθετηθεί από το συγγραφέα και όχι από το χρήστη της κλάσης κατάλληλος κώδικας ελέγχου. Τι θα συμβεί όμως αν ο χρήστης της κλάσης δεν καλέσει τις μεθόδους set? Στο παράδειγμα που ακολουθεί, γίνεται η κλίση της συνάρτησης area χωρίς να έχουν οριστεί τα μέλη high και width. Στην περίπτωση αυτή, η κλάση παραμένει μη αρχικοποιημένη. Για το λόγο αυτό, ο αντικειμενοστραφής προγραμματισμός παρέχει ειδική συνάρτηση μέλος που ονομάζεται δημιουργός και εγγυάται την αρχικοποίηση των αντικειμένων της κλάσης. Η κλάση Triangle περιλαμβάνει έναν δημιουργό. Ο δημιουργός μιας κλάσης έχει τα εξής χαρακτηριστικά. 1. Το όνομά του είναι ίδιο με τις κλάσεις. 2. Δεν επιστρέφει τιμή, ούτε καν void. 3. Καλείται αυτόματα κατά την δήλωση κάθε αντικειμένου της κλάσης. Έτσι, έχοντας ορίσει την κλάση, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αντικείμενά της ως εξής. Προσέξτε ότι σε αυτόν τον κώδικα ο δημιουργός της κλάσης καλείται δύο φορές. Μία για το αντικείμενο
A με παραμέτρους 3 και 4 και μία για το αντικείμενο B με παραμέτρους 4 και 2. Καθαρισμός της μνήμης. Memory cleanup. Στην ενότητα αυτή θα δούμε πώς μπορούμε να αποδεσμεύσουμε πόρους από τη μνήμη και πώς ο αντικειμενοστροφής προγραμματισμός μας παρέχει την αυτοματοποίηση αυτής της λειτουργίας. Στην συνάρτηση usage που ακολουθεί, δημιουργούμε δύο αντικείμενα της κλάσης triangle. Τα αντικείμενα αυτά δημιουργούνται στο stack, η εμβέλειά τους είναι τοπική και η μνήμη που δεσμεύουν απελευθερώνεται αυτόματα με την έξοδο από την usage. Γενικότερα, η διαχείριση των αντικειμένων είναι ίδια με τη διαχείριση των built-in τύπων. Επιπλέον, όπως στους built-in τύπους μπορούμε να δηλώσουμε δυναμικές μεταβλητές, έτσι μπορούμε να δηλώσουμε και δυναμικά αντικείμενα. Μία άλλη περίπτωση ενδιαφέροντος αποτελεί η δυναμική κατανομή μνήμης από τον ίδιο το δημιουργό. Στη συνέχεια, η κλάση int_array παρουσιάζει ένα τέτοιο παράδειγμα. Ένα αντικείμενο της κλάσης int_array είναι ένας πίνακας από ακέραιους αριθμούς κατανεμημένος δυναμικά στη μνήμη. Η κλάση int_array διαθέτει έναν δημιουργό, μία συνάρτηση size η οποία επιστρέφει το μέγεθος του πίνακα, μία συνάρτηση set η οποία στη θέση pos του πίνακα βάζει την τιμή της μεταβλητής value. Επίσης, η κλάση int_array διαθέτει την συνάρτηση get η οποία επιστρέφει την τιμή που βρίσκεται στη θέση pos. Επίσης, έχει και τη συνάρτηση resize η οποία αλλάζει το μέγεθος του πίνακα. Τέλος, υπάρχει και η μέθοδος distract, η οποία αποδεσμεύει τον χώρο της μνήμης που είχε καταλάβει ο δυναμικός πίνακας store. Στο συντακτικό που χρησιμοποιείται, ο συγκεκριμένος τελεστής ονομάζεται τελεστής επίλυσης εμβέλειας. Η κλάση int_array διαθέτει επίσης και δύο private μέλη. Ένα για να αποθηκεύει ακέραιους αριθμούς και ένα για να κρατά το μέγεθος του πίνακα. Αυτή είναι λοιπόν μία δήλωση της κλάσης. Ξεκινώντας, δημιουργούμε ένα αντικείμενο της κλάσης int_array, το οποίο το ονομάζουμε myArray και περιέχει έναν πίνακα 10 θέσεων. Στη συνέχεια, γεμίζουμε τον πίνακα του αντικειμένου myArray μέσω της μεθόδου set. Συνεχίζοντας το πρόγραμμά μας, εμφανίζουμε τον πίνακα του αντικειμένου μας με τη βοήθεια της μεθόδου get. Προχωρώντας το πρόγραμμά μας, χρησιμοποιούμε και τη μέθοδο resize για να αλλάξουμε το μέγεθος του πίνακα του αντικειμένου myArray. Και εμφανίζουμε τέλος και πάλι τον πίνακά του για να δούμε τα αποτελέσματα της resize. Τέλος, στο σημείο αυτό είναι απαραίτητο να καλέσουμε τη μέθοδο distract, ώστε να γίνει η αποδέσμευση της μνήμης που κατέλαβε ο πίνακας του αντικειμένου myArray. Αυτός είναι ένας τρόπος για το πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε μία κλάση. Τα αντικείμενα της κλάσης int_array είναι μονοδιάστατοι δυναμικοί πίνακες ακεραίων. Ο δημιουργός της κλάσης κατανέμει τον απαιτούμενο χώρο στο heap. Επίσης, η μέθοδος resize, εφόσον κληθεί, ανακατανέμει τον χώρο αυτόν. Έτσι, η ορθή χρήση της κλάσης απαιτεί και μία μέθοδο καθαρισμού της δεσμευμένης μνήμης. Μία λύση θα μπορούσε να είναι μία μέθοδος που καλείται σαφώς από το χρήστη της κλάσης. Μία τέτοια μέθοδος συμπεριλαμβάνεται στο συγκεκριμένο παράδειγμα. Η μέθοδος αυτή, όπως φαίνεται στο ίδιο παράδειγμα, θα πρέπει να καλείται από κάθε αντικείμενο ακριβώς πριν αυτό τεθεί εκτός εμβέλειας. Σε διαφορετική περίπτωση, δημιουργούνται προβλήματα στη μνήμη, καθώς ο δυναμικός πίνακας του αντικειμένου δεν θα έχει διαγραφεί, με συνέπεια να μην είναι δυνατή η έβριση της διεύθυνσης του πίνακα, αφού ο pointer store
θα έχει τεθεί εκτός εμβέλειας, μόλις κλείσει η main. Αυτό συμβαίνει γιατί η οποιαδήποτε μεταβλητή όπως είναι και ο pointer store έχει χρόνο ζωής, δηλαδή υπάρχει μόνο μέσα στα πλαίσια του block στο οποίο δηλώνεται και χρησιμοποιείται. Η αυτοματοποίηση της κλείσης μιας τέτοιας μεθόδου απαλλάσσει το πρόγραμμα από την επικίνδυνη αυτή κατάσταση. Η αυτοματοποίηση αυτή επιτυγχάνεται με μια ειδική μέθοδο που ονομάζεται distractor, δηλαδή καταστροφέας. Στο παράδειγμα που ακολουθεί παρουσιάζεται η κλάση IntArray με αντικατεστημένη τη μέθοδο distract με τον distractor της κλάσης, δηλαδή τον καταστροφέα. Όπως προκύπτει από το προηγούμενο παράδειγμα, ο καταστροφέας μιας κλάσης έχει τις εξής ιδιότητες. 1. Το όνομά του συντίθεται από το χαρακτήρα node και το όνομα της κλάσης. 2. Παρομοίως με το δημιουργό, δεν επιστρέφει καμία τιμή. 3. Δεν δέχεται παραμέτρους, επομένως είναι μοναδικός για κάθε κλάση. Αντίθετα, μια κλάση ενδέχεται να έχει περισσότερους από έναν δημιουργούς. 4. Καλείται αυτόματα για κάθε αντικείμενο όταν αυτό τίθεται εκτός εμβέλειας.